Να το ξαναπούμε λοιπόν. Εξήγηλε ο Πρωθυπουργός την κατάργηση της ανωνυμίας στο διαδίκτυο. Εν είδη κοινωνικού διαλόγου, εξαγγελία, το επανέλαβε ο Παύλος Μαρινάκης, ο συμπαθής κατά τα άλλα κυβερνητικός εκπρόσωπος. Αμφερώς λοιπόν την περιμένουμε. Την περιμένουμε γιατί η ανωνυμία στο διαδίκτυο δηλητηριάζει το δημόσιο λόγο. Είναι τοξική, είναι χυδαία, απελευθερώνει τα πλέον κτηνώδη ένστικτα του πόπολου. Καταργήστε την, κύριε Πρωθυπουργέ. Στερήστε το δικαίωμα από τον κάθε αποκτηνωμένο, καλυπτόμενος πίσω από την ανωνυμία του, να επιτίθεται σε προσωπικό επίπεδο, εκφράζοντας απόψεις επί παντούς επιστητού, επιστημονικές, πολιτικές, κοινωνικές. Είναι ενάντια στην τεράστια δημοκρατική παράδοση, στο αγέροχο και ενίοτε αλαζονικό στόμα των Ελλήνων, από τα αρχαία χρόνια μέχρι σήμερα, η ανωνυμία. Είναι χυδαία η ανωνυμία. Δεν θέλουμε ανωνυμία, θέλουμε παρησία. Να βγαίνεις επώνυμα. Το επώνυμο συνεπάγεται 3 πράγματα. 3. Το πρώτο είναι ανάληψη ευθύνης. Έχεις όνομα, έχεις ονοματάκι. Για να δούμε. Θα λες αυτά που λες. Ανάληψη ευθύνης, ηθικής ευθύνης, επιστημονικής ευθύνης, νομικής ευθύνης. Βέβαια και έχουμε ένα πρόβλημα, ξέρετε, διότι αν παρακολουθείτε όλο τον κόσμο, πρώην πρωθυπουργούς, αρχηγούς επιτελείου στρατού, διπλωμάτες, παπάδες, το γείτονα, εντάξει, εκεί κάπου ο πολίτης φοβάται. Αλλά, εν πάση περιπτώσει, ευτυχώς υπάρχει το ευρωπαϊκό κεκτημένο και η ευρωπαϊκή συγγελία και υπάρχουν και ειδικά δικαστήρια, υπάρχουν πολλά και διάφορα που θα προστατεύσουν τη δημοκρατία για το δημόσιο λόγο. Το δεύτερο, μετά την ανάληψη ευθύνης, ηθικής, νομικής, επιστημονικής κλπ, είναι ότι το επώνυμο επιτρέπει στο κοινό, στους συμπολίτες σου, να προσδιορίζουν κίνητρα. Ποιος είσαι. Σημασία έχει βεβαίως τι λες, αλλά κάπου πρέπει να αξιολογηθεί και ποιος είναι αυτός που τα λέει. Γιατί τα λέει, έχει κίνητρα. Και το τρίτο είναι ότι προσδιορίζοντας το ποιος τα λέει, βλέπεις κατά πόσο είναι ικανός, είναι σε θέση, κατά πόσο δικαιούται να εκφράζει απόψεις. Για την πολιτική όλοι μπορούμε να εκφράζουμε άποψη, γιατί όλοι είμαστε πολίτες με το δικαίωμα του εκλέγει και εκλέγεστε. Έτσι. Αλλά για παράδειγμα επιστημονικά θα πρέπει να ξέρουμε εάν έχεις το eligibility, έχεις την ικανότητα, έχεις το δικαίωμα να λες αυτά που λες. Κατάργηση της ανωνυμίας τώρα. Το εξαγγείλατε, αλλά μεταξύ μας, αν κρίνω από αυτά τα ανώνυμα ανθρωποειδή που έχετε εξαπολύσει κατά των πολιτικών σας αντιπάλων και των ενδυνάμει, αυτό που ακόμη τουλάχιστον τυπικά δεν έχουν γίνει, ίσως να μην σας συμφέρει η κατάρριξη της ανωνυμίας. Τι κάνετε, μετράτε το μέγεθος της φάρμας των τρόλ, ποιος την έχει μεγαλύτερη, τότε θα αποφασίσετε. Τι είπατε πρόσφατα, όποιος απλώσει το χέρι του σε νεοδημοκράτη, το λεκτικό του, το επικοινωνιακό του, στο διαδίκτυο θα του το κόψετε. Μόνο οι νεοδημοκράτες είναι. Οι άλλοι δεν απειλούνται, δεν υβρίζονται, δεν συκοφαντούνται. Είναι πολίτες άλλης πολιτείας, είναι παιδιά κατώτερου Θεού. Σύρτε ρε, καταργήστε την ανωνυμία και ελάτε να κάνουμε πολιτικούς διαλόγους. Όμορφα, δημοκρατικά, ελληνικά.